Σε αυτό λοιπόν το vlog θα σας ενημερώσουμε για όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για το ταξίδι σας στο Βουκουρέστι. Θα συμπεριλαμβάνει μέσα μεταφοράς, διαμονή, καλύτερη τόπη για να φάτε και οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Βρισκόμαστε στη γνωστή στο Πασατζούλ Μάκα Βιλακρός, ελπίζω να το προφέρω σωστά. Έχουμε παραγγείλει μια ζεστή σοκολάτα με καραμελωμένα φουντούκια, η οποία κοστίζει 19 λέι, τα οποία είναι περίπου 3,80 ευρώ. Ένα από τα πιο γνωστά και πολύ συχνά στα πάρκα εδώ στη Βουκουρέστη είναι το πάρκο που βρισκόμαστε τώρα, το πάρκο Τσισμικίου Gardens. Και δεν υπάρχει είσοδος, εννοείται, είναι πάρκο. Μπορείτε όμως, αν θέλετε, να πάρετε και ένα καφέ στο χέρι ή να κάνετε ένα πίκνικ εδώ με την παρέα σας, με το αγόρι σας, με την κοπέλα σας και θα περάσετε και πάρα πολύ ωραία. Εχθές λοιπόν φτάσαμε γύρω στις 11 το βράδυ στο αεροδρόμιο. Και συνήθως τέτοια ώρα είναι λίγο δύσκολο να βρει κανείς λεωφορείο για να πάει στην πόλη. Οπότε εμείς αποφασίσαμε να πάρουμε ένα Uber Taxi, το οποίο από ό,τι μάθαμε είναι και ο πιο ασφαλής και ο οικονομικός τρόπος για να μετακινηθεί κανείς και να πάει στην πόλη. Υπάρχει βέβαια και η επιλογή να πάρετε κανονικό ταξί, αλλά από ό,τι έχουμε ενημερωθεί από ντόπιους, ίσως να σας κλέψουν λιγάκι σε εισαγωγικά, να σας ζητήσουν περισσότερα χρήματα. Οπότε θεωρώ η πιο ασφαλής και οικονομική επιλογή είναι το Uber Taxi. Είναι πολύ εύκολο στη χρήση του, κατεβάζεις το application της Uber. Δεν είναι διαφήμιση τώρα αυτό που κάνουμε, απλά το κάνουμε για την ευκολία τη δική σας. Και βάζεις μέσα τα στοιχεία της κάρτας σου, με το που κατεβαίνεις κάτω χρεώνεσαι αυτόματα το ποσό που σου αναγράφεται από πριν, νομίζω. Ναι, στο αναγράφει από την αρχή. Ξέρεις και τον οδηγό που θα σε πάρει και το αυτοκίνητο που θα σε πάρει. Βλέπεις και τα reviews από πριν. Άρα... όλα καλά. Και καθώς περπατούσαμε μέσα στην πόλη, είπαμε να δοκιμάσουμε ένα σκορβέτσι. Βασικά δεν είχαμε κάσκομα να το δοκιμάσουμε, απλά είχε τόση πολύ ουρά έξω στο μαχαζί και είπαμε εντάξει, εδώ κάτι γίνεται. Και κλασικά πήγαμε από περιέργεια να δούμε γιατί έχει τόση μεγάλη ουρά και πήραμε και εμείς από ένα. Είναι αρκετά νοστιμό. Τι έχει μέσα? Έχει χάμ, τυρί και κρεμμύδι, αλλά το κρεμμύδι είναι άψητο και είναι τεράστια τα κομμάτια, οπότε θα περάσουμε καλά απόψε. Καλά να περάσουμε. Τέλεια! Βρισκόμαστε στο Old Market, όπου ο περισσότερος κόσμος συχνάζει για φαγητό και για ποτό. Από ό,τι βλέπετε έχει πάρα πολύ ζωή και οι τιμές από ό,τι έχουμε δει μέχρι τώρα είναι πάρα πολύ καλές. Η Ελλάδα είναι παντού τελικά. Πάντα. Ήρθαμε στο... Κάρου Τσουμπέρε, αν το λέω σωστά βέβαια. Νομίζω κάναμε πολλές κάθες με τα όνομα μας αυτό το ταξί. Η αλήθεια, τον Google μας το έβγαζε ως το νούμερο ένα παραδοσιακό εδώ στο Βουκουρέστι. Εγώ έχω παραγγείλει Boston Steak, 300 γραμμάρια, στα 10 ευρώ, και εσύ? Εγώ πήρα pork ribs, που είναι μέσα σε σάλτσα από μπύρα, με πουρέ και λαχανικά. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, η αλήθεια είναι. Μάλλον θα κλέψω και λίγο από το δικό σου. Έχουμε και κρασί που είναι στα 1,80 το ποτήρι. 1,80 το κρασί, ναι. 1,80 και η μπύρα. Και το νερό γύρω στα 2 ευρώ, νομίζω το μπουκάλι. Και καλή μας όρεξη. Καλή όρεξη. Good morning.
Καλημέρα. Σήμερα φύγαμε λίγο βιαστικά από το ξενοδοχείο. Πήραμε Uber, το οποίο μας κόστησε μόνο 8 ευρώ για μισή ώρα διαδρομή. Ούτε καν μισή ώρα, 20 λεπτά. 20 λεπτά. Η άλλη επιλογή θα ήταν το λεωφορείο που θα μας έπαιρνε περισσότερο από μία ώρα για να έρθουμε εδώ. Αυτό ίσως θα κόστησε γύρω στα 2 με 3 ευρώ. Ναι, εντάξει, πτώσαμε 3 με 4 ευρώ περισσότερο, αλλά νομίζω αξίζει. Και έχουμε έρθει στο Therme Bucharest. Ναι. Σωστά το λέω. Σωστά. Πάμε μέσα να δούμε πόσα θα δώσουμε και γενικά τι θα κάνουμε. Είναι από τους πιο ρωστούς που έχουμε έρθει ποτέ. Πραγματικά. Υπάρχουν θερμαινόμενες πισίνες, σπα, steam baths. Ο χώρος είναι γεμάτος από τροπικά δέντρα. Γενικά το mood εδώ είναι τέλειο και όλο αυτό κόστησε μόνο 20 ευρώ το άτομο. Για 4,5 ώρες. Ναι, για 4,5 ώρες. Υπάρχει και για all day νομίζω. Ναι. Είναι στα 26 ευρώ. Δεν είναι. Εμείς θεωρήσαμε ότι δεν θέλουμε να σπαταλήσουμε συσταγωγικά όλη μας τη μέρα εδώ. Γι' αυτό κλείσαμε αυτό που είναι 4,5 ώρες. Αλλά νομίζω είναι υπεραρκετές. Από ό,τι βλέπετε υπάρχει και το μπαρ όπου μπορείτε να παραγγείλετε το ποτό σας ή τη λεμονάδα σας. Κυμαίνονται μεταξύ 2 με 5 ευρώ. Είναι πολύ φτηνά. Ναι, και πληρώνεις. Τυπάτε το βραχιολάκι απάνω και θα πληρώσουμε τα φύγου. Φυσικά, καμία από αυτές τις εμπειρίες δεν θα ήταν εφικτή χωρίς την πολύτιμη βοήθεια της S-Cash. Χρησιμοποίησε τη Mastercard της για να πληρώσεις οπουδήποτε στον κόσμο και απόλαυσε τις επιβραβεύσεις που σου προσφέρει. Κάθε φορά που τη χρησιμοποιείς για τις αγορές σου, σου χαρίζει κουπόνια τα οποία έχουν μέχρι και 10% αξία του ποσού που ξόδεψες. Κατέβασε λοιπόν το S-Cash App και ξεκίνα να κερδίζεις. Έχουμε φύγει τώρα από τα Therme Bucharest. Θα πάρουμε το Uber, θα πάμε κέντρο πόλης για φαγητό σε ένα πολύ ξεχωριστό τοπίο, το οποίο θα σας δείξουμε σε λίγο. Βρισκόμαστε στο Linnea Closer to the Moon. Είναι ένα μέρος που βρίσκεται περίπου 150 μέτρα πάνω από το επίπεδο της γης. Όπως μπορείτε να δείτε, βρισκόμαστε μέσα σε ένα bubble που είναι πάρα πολύ cozy και πολύ ζεστό. Παραγγείλαμε 2 αλφρέτο πάστα που είναι γύρω στα 40 λέει το καθένα, δηλαδή γύρω στα 8 ευρώ αν δεν κάνω λάθος. Φαίνεται πάρα πολύ νόστιμο, η αλήθεια είναι, ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Αρχικά είχαμε σκοπό να έρθουμε κατά το sunset για να δούμε και το ηλιοβασίλεμα, γιατί από εδώ φαίνεται υπέροχο. Δεν τα καταφέραμε όμως, αλλά ήρθαμε τώρα το βράδυ και ακόμη και το βράδυ με τα φώτα η πόλη φαίνεται πανέμορφη. Μόλις έχουμε έρθει στο ξενοδοχείο, τελειώσαμε από το φαγητό. Ήταν πάρα πολύ ωραίο και ήταν πάρα πολύ λίγο η αλήθεια. Για 8 ευρώ όμως δεν έχουμε παράπονο. Καλώς τι, γεια σας. Γεια σας, γεια σας, φίλες μου. Και επί της ευκαιρίας, μιας και έχουμε έρθει πίσω τόσο νωρίς, να σας δείξουμε και το υπέροχο ξενοδοχείο που μένουμε. Ένα από τα δύο πιο ωραία features που έχει αυτό το δωμάτιο είναι αυτό εδώ το tablet, το οποίο είναι μόνο για το δωμάτιο μας 304, το 304 και στο όνομά μας. Και από εδώ μπορείς να ελέγχεις όλο το δωμάτιο, τα φώτα, την πόρτα. Για κάνε να δούμε. Τι να κάνω, να κλείσουμε λίγο τα φώτα, να το κάνουμε λίγο πιο ρομαντικά. Και το άλλο, χθες ψάχναμε την τηλεόραση και ήμασταν σίγουροι ότι θα έχει τηλεόραση και τελικά τυχαία ανακαλύψαμε ότι εδώ είναι τηλεόραση. Καθρέφτης και τηλεόραση 2-1. Τέλειο, νάτσι. Μα και το ξενοδοχείο. Καλώς. Θα απολαύσετε γι' αυτό. Καλώς. Αυτά από εμάς σήμερα.
Αύριο θα ξυπνήσουμε λίγο πιο νωρίς, θα κάνουμε κάτι διαφορετικό πάλι. Άρα, τα λέμε αύριο. Σήμερα φάγαμε όλο μας το πρωινό να ψάχνουμε για αυτοκίνητο για ενοικίαση για να πάμε στο Brand Castle. Το πρόβλημα ήταν ότι περισσότερες εταιρείες είχαν πολιτική και δεν μπορούσαν να μας ενοικιάσουν αυτοκίνητο για μόνο 24 ώρες. Είχαν μήνυμο πολιτική για 3 ημέρες ενοικίασης. Οι υπόλοιπες εταιρείες ήταν αρκετά ακριβές. Βασικά η ενοικίαση δεν ήταν τόσο ακριβή όσο το deposit. Η ενοικίαση ήταν γύρω στα 30-40 ευρώ, αλλά υπήρχε ένα deposit μεταξύ 300 και 400 ευρώ, που δεν ήταν ένα ποσό που θα θέλαμε να διαθέσουμε αυτή τη στιγμή. Τελικά, μετά από ώρες, βρήκαμε μια εταιρεία η οποία μας ενοικίασε το αυτοκίνητο για 24 ώρες για 55 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. 53 ευρώ. Και δώσαμε και ένα deposit των 100 ευρώ, που είναι μια πολύ λογική τιμή, νομίζω. Έχουμε 3 ώρες οδήγησης μπροστά μας μέχρι να φτάσουμε στο Brand Castle. Δεν έχουμε αγοράσει καθόλου snacks και αυτό είναι ένα μικρό πρόβλημα, οπότε ελπίζω να περάσει ευχάριστα η ώρα. Υπάρχει ένα πολύ όμορφο περιβάλλον γύρω μας και ανυπομονώ πολύ να φτάσουμε. Και μετά από 3 ώρες οδήγημα έχουμε φτάσει στο κάστρο του Δράκουλα. Ή αλλιώς στο κάστρο Brand. Και από ό,τι μπορείτε να δείτε και γύρω γύρω είναι γεμάτο ομίχλι και δίνει έτσι ένα spooky. Το κάνει ακόμη πιο weird. Κάνει ακόμα πιο εντυπωσιακό. Κάνει πάρα πολύ κρύο εδώ. Λογικά το Δεκέμβριο πρέπει να χιονίσει σίγουρα εδώ, παιδιά. Ναι. Το καλοκαίρι εγώ πιστεύω είναι ακόμη πιο ωραία. Η Στέφανη λέει όχι. Εγώ υποστηρίζω γιατί ταιριάζει στο vibe. Ναι, εγώ υποστηρίζω ότι το χειμώνα είναι πιο σκοτεινά, πιο spooky όπως είπα πριν. Άρα νομίζω ότι ταιριάζει καλύτερα στο κάστρο. Δώσαμε στο σύνολο 14 ευρώ. 9 έδωσε ο Πάνος. Εγώ έδωσα μόνο 5 γιατί έδωσα φοιτητική κάρτα. Μπορεί να τελειώσατε σπουδές πριν ένα χρόνο, αλλά την έχω ακόμα την κάρτα. Αν την έχετε κι εσείς, χρησιμοποιήστε την. Έχουμε φύγει από το κάστρο, μη σχολιάσετε το σκουφάκι που φοράω. Η Στέφανη κοιτάζει το σκύλο και φοβάται μη σκοτωθεί. Είναι γεμάτος ο τόπος με αδέσποτα και τρέχουν μέσα στη μέση του δρόμου και εντάξει, έχω πάθει 10 καρδιακά αυτή τη στιγμή. Κάτι κατάλαβα. Επόμενη στάση είναι το Μπράσοφ, όπου θα καθίσουμε να φάμε κάτι και μετά έχουμε 3 ώρες δρόμο για Βουκουρέστι. Παιδιά, αυτό παίρνεις με 10 ευρώ, αυτό το μικρό κομματάκι, το οποίο είναι 1 κιλό beef burger. Από ό,τι καταλάβατε δεν πίναμε καθόλου. Φαίνεται πάρα πολύ νόστιμο. Πάμε το να καλό το φάμε. Που τους θέλω να είναι όσο νόστιμο φαίνεται. Εδώ στη Ρουμανία καταντήσαμε να κάνουμε food vlog και όχι travel vlog, από ό,τι καταλάβατε. Ισχύει, αλλά το φαγητό από την άλλη είναι ένας μεγάλος παράγοντας για κάθε ταξίδι. Οπότε, καλά κάνουμε και τα δείχνουμε. Καλά κάνουμε και τα τρώμε. Ναι, και παχαίνουμε. Δώσαμε πίσω και το αυτοκίνητο και τώρα το μόνο που μας έχει μείνει είναι να πάρουμε λίγα σουβενίρς και κάποια μικρά δωράκια. Πίτσα με 1 ευρώ, apple pie και αυτό γύρω στα 90 cents.
packing πάει και αυτό στα 90 cents. Από ό,τι βλέπετε είναι πάρα πολύ φτηνά όλα. Τι πήραμε με 12,5 λέει, δηλαδή 2,5 ευρώ. 2,5 ευρώ. Πήραμε δύο γλυκά με μήλο. Πήραμε ένα γλυκό με γιαούρτι και ένα ντόνατ, παραδοσιακό ντόνατ. Τόσο απλά. 2,5 ευρώ. Νομίζω θα μετακομίσω στη Ρουμανία εγώ.